Παπαδήμου, καλησπέρα. Έλα σου πω, άνοιξε το μικρόφωνο. Είσαι βουλευτής Πάφου. Η σημερινή μέρα, μια μέρα ολοκληρώματα με χαμόγελα στο Δήμο Νακάμα, πάντα σε αυτήν την διοργάνωση. Ευχαριστούμε τον Δήμαρχο, το Δημοτικό Συμβούλιο για την τόσο ωραία εκδήλωση που διοργανώσαν. Νομίζω όλος ο κόσμος εδώ το διασκεδάζει. Μικρή, μεγάλη, αυτό έχει σημασία. Κάποιες ωραίες μέρες να χαλομογελούμε και να περνούμε όμορφα. Πώς γιόρτασε ένας Βαλεντίνος την ημέρα την χθεσινή του Βαλεντίνου. Μάρχους εδώ, Σούπερ Μαρίνος, Ζενίτ, Γιώτης. Νούμερο 14, πάμε στο νούμερο 14. Το Τζίνι. Νούμερο 11, TLC. Private School, Wild West. Oh my God. Wild West. Δηλαδή θα δούμε και τον Clint Eastwood. Good Bad in the Angry. Να και το σκυλάκι. Ναι, το Αγίου Βαλεντίνου. Σήμερα είναι Αγίου Βαλεντίνα στον κάτω Αρόδο. Οι Βαλεντίνοι, πού εννοούν οι Βαλεντίνοι? Έχουμε ένα νεαρόν μπροστά, οι άλλες φορές είμαστε κοπέλες. Παιδιά, πρώτη φορά είδα Βαλεντίνες μόνες τους. Α, Παναία μου. Έχουμε εδώ Βαλεντίνους. Έχουμε. Δεν χρειάζεται να. Δεν χρειάζεται.